ξεκινήσαμε πριν από λίγο καιρό, πριν από κάποιους μήνες μάλλον, από το προηγούμενο Μάρτι. Όλα είχαν να κάνουν, η αφορμή μάλλον για να ξεκινήσει όλη αυτή η ιστορία ήταν η αποψήλωση των υπηρεσιών από την Καλονή αρχικά. Είδαμε ότι μέσα από δεν υπάρχει πολιτική βούληση, δεν μπορούσαν να περιμένουμε κάτι τέλος πάντων από τους πολιτικούς μας, οπότε αποφασίσαμε να πάρουμε την κατάσταση στα χέρια μας. Η αιτία ήταν οι δημόσιες υπηρεσίες. Βλέπουμε όμως με το πέρασμα του καιρού ότι η καταιγίδα που ήρθε ας πούμε στην Καλονή σιγά σιγά εξαπλώνεται και πηγαίνει παραπέρα. Μπορεί πρόσχερα ας πούμε για ένα μικρό διάστημα η Μυτιλήνη να έχει, λέμε τώρα, να υποφεληθεί από όλη αυτή την ιστορία, που δεν νομίζω, γιατί κοινωνικά ας πούμε και σε θέματα καθημερινότητας θα επιβαρυνθεί ακόμη περισσότερο. Αποφασίσαμε και είπαμε ότι είναι κάτι το οποίο θα πρέπει να το εξελίξουμε και να το κάνουμε παλαισβιακό, γιατί αυτός ο τόπος δεν αφορά μόνο τους Καλονιάτες ή μόνο τους Μυτιληνιούς ή τους Πλουμαρίτες ή τους Μολυβιάτες. Οτιδήποτε αφορά τη γειτονιά μας αφορά και εμάς τους ίδιους. Διοργανώνουμε την προσεχή Κυριακή στις 3 του μηνός μια πολύ επικοδομητική, πιστεύω, συζήτηση, που θα είναι καλεσμένοι και άνθρωποι εδώ του Πανεπιστημίου, ειδικοί, που θα μπορέσουμε να μιλήσουμε για τον κόλπο της Καλονής. Θέλουμε να το δείξουμε και το πιστεύουμε ότι δεν ενδιαφερόμαστε μόνο για την Καλονή. Πιστεύουμε, το κριτήριό μας για να πάμε στον Πολυχνήτο είναι ότι εκεί, επειδή υπάρχει μεγαλύτερος αριθμός αλλιέων, υπάρχει και ο χώρος για να γίνει, αποφασίσαμε να το κάνουμε εκεί. Από εκεί θα πάρουμε τα συμπεράσματα των ειδικών, τους οποίους τους εμπιστευόμαστε, δεν έχουμε κανέναν λόγο να μην αναφέρεστε τώρα σε ανθρώπους του Πανεπιστημίου. Βεβαίως. Έχετε συναντηθεί με αυτούς? Έχουμε συναντηθεί, ναι, και σήμερα έχουμε πάλι μια συνάντηση έτσι για να δούμε κάποιες τελευταίες λεπτομέρειες για το πώς θα διεξαχθεί όλη αυτή η συζήτηση, και από εκεί και πέρα τα δικά τους συμπεράσματα θα τα πάρουμε σαν όπλο για να προχωρήσουμε και να πάμε να απαιτήσουμε πλέον και από τη Δημοτική Αρχή και από την Περιφερειακή Αρχή και από το κράτος αν χρειαστεί, να βάλουμε μπροστά όλα αυτά τα οποία τόσο καιρό γνωρίζουμε ότι βρίσκονται μόνο μέσα σε συρτάρια, είτε κάποιες μελέτες είτε κάποιοι τρόποι τέλος πάντων αντιμετώπισης προβλημάτων.